Την κάνουμε σιγά σιγά γιατί μην πλακώσει μέσα. Σταύρο βάλεις κόκκινα ρε. Τσίκα. Τι μου. Σταύρο κόκκινα. Πάει κολλά. Πού, από το μουγγί. Δεν πάει. Δεν πάει τα μάτια στο κάτω. Σταύρο. Πάτε ρε, δεν έχει βραδύ ρε. Πάτε ρε μαλάκα. Έλα πολλά. Για να πήγε το κομμάτι. Παιδάκια, πάτε κάνουμε για να πλακώσουμε την πατσέλικα. Εύκολα ακόμα. Έλα πάτε. Πήγε ρε! Πάει κολόνα, Λοιπόν, πού πάμε τώρα, πού πάμε. Στη βάση θα τα δούμε. Έλα Σταύρη. Εδώ, μπορούμε και εμείς μια τελευταία. Όχι, πάμε παιδιά. Έφυγε. Ο Σταύρος καλά το έκαψε. Το έκαψε ρε μαλάκα. Ρε, βγαίνετε ρε, βγαίνετε. Ω, χέστηκα. Πού γάμω. Έπεσε κάτω άλλος. Πού μαλάκα πάει. Δεν είναι τίποτα, νερό είναι, δεν είναι τίποτα. Άντε ρε. Κάμε την πακάει. Ρε μαλάκα, το κάψες ρε μαλάκα.